Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 21 Φεβρουαρίου του 2024. Η προκήρυξη του Αλέξανδρου Υψηλάντη έγινε στις 24 Φεβρουαρίου. Θα τη διαβάσουμε απόψε, γιατί ούτως ή άλλως τις επόμενες 2 ημέρες θα βλέπετε το βίντεο, και στη συνέχεια έχουμε μία πολύ πλούσια εκπομπή απόψε σε ειδήσεις, σε υλικό, σε πληροφορίες, πολύ πλούσια. Να πούμε ότι ο Αλέξανδρος Υψηλάντης είναι κορυφαία μορφή της Ελληνικής Επανάστασης. Ανέλαβε την ηγεσία της φιλικής εταιρείας, στην ουσία αυτός αποφάσισε. Για 2 χρόνια παραιτήθηκε από ήταν υπασπιστής του Τσάρου, παραιτήθηκε και ανέλαβε την αρχηγία. Ήταν μια μεγάλη μορφή. Είχα κάνει κάποια στιγμή μια ομιλία, ένας Ρουμάνος συγγραφέας που είχε γράψει ένα βιβλίο για τους Υψηλάντες, παρουσίαζε το βιβλίο του και έκανα μια έρευνα και έκανα και εγώ μια ομιλία για τον Αλέξανδρο Υψηλάντη. Είναι ο νεότερος στρατηγός στην ιστορία του τσαρικού, σοβιετικού και ρωσικού στρατεύματος. Ο νεότερος στρατηγός, νομίζω σε ηλικία 27-28 χρονών είχε γίνει στρατηγός. Αν δεν κάνω λάθος, στη μάχη της Δρέσδης, θα κάνουμε αναφορά τις επόμενες μέρες για το βιογραφικό του Αλέξανδρου Υψηλάντη. Στη μάχη της Δρέσδης έχασε το χέρι του, ήταν μονόχειρ, ήταν καταξιωμένος στο επιτελείο του Τσάρου, παραιτήθηκε λοιπόν, ζήτησε άδεια για 2 χρόνια και ηγήθηκε στην ουσία της Ελληνικής Επανάστασης. Ήταν μεγάλη μορφή, θα κάνουμε αναφορά επαναλαμβάνω στο βιογραφικό του. Τώρα να διαβάσουμε λίγο την προκήρυξη, που είναι ένα, κατά την άποψή μου, ιστορικό ντοκουμέντο διαχρονικής αξίας, τα διαλαμβανόμενα μέσα στην προκήρυξη. Είπαμε ότι κυκλοφόρησε η προκήρυξη στις 24 Φεβρουαρίου του 1821 στο Ιάσιο της Μορδοβλαχίας. Σήμερα βρίσκεται η πόλη αυτή στο Ρουμανία και κήρυται με την ανακοίνωση της προκήρυξης την Ελληνική Επανάσταση. Η προκήρυξη καλούσε όλους τους Έλληνες να ξεσηκωθούν. Αναφερόταν στους αγώνες των ευρωπαϊκών λαών να εκδιώξουν τους τυράννους τους και διαβεβαίωνε ότι η κρατειά δύναμης, εννοούσε την Ρωσία, θα βοηθήσει την Ελληνική Επανάσταση. Συντάχθηκε στο Κισινάου της Βεσαραβίας, τότε ήταν Νότια Ρωσία, σήμερα είναι το Κισίνεφ ή Κισινάου, πρωτεύουσα της Μολδαβίας. Η προκήρυξη είχε τίτλο «Μάχου υπέρ πίστεως και πατρίδος». Η ώρα ήλθεν, ο άνδρες Έλληνες. Οι αδελφοί μας και φίλοι είναι πανταχού έτοιμοι. Οι Σέρβοι, οι Σουλιώτε και όλοι οι ήπειρος οπλοφορούντες μας περιμένουν. Ας ενωθόμεν λοιπόν με ενθουσιασμόν. Η πατρίς μας προσκαλεί. Η Ευρώπη προσιλώνουσα τους οφθαλμούς της εις ημάς, απορρίδια την ακινησίαν μας. Ας αντιχύσωσι λοιπόν όλα τα όρη της Ελλάδος από τον ήχον της πολεμικής μας σάλπιγγος και εκυλάδες από την τρομεράν κλαγκίν των αρμάτων μας. Η Ευρώπη θέλει θαυμάσει τα ανδραγαθίας μας, οι δε τύρανοι ημών τρέμοντες και οχροί θέλουσι φύγει από έμπροσθέν μας. Οι φωτισμένοι λαοί της Ευρώπης ασχολούνται εις την απόλαυση της ιδίας ευδαιμονίας και πλήρης ευγνωμοσύνης δια τας προς αυτούς των προπατώρων μας ευεργεσίας επιθυμούσι την ελευθερία της Ελλάδος. Εμείς φαινόμενοι άξιοι της προπατορικής αρετής και του παρόντος αιώνος είμεθα ευέλπιδες να επιτύχουμε την υπεράσπιση αυτών και εις βοήθειαν πολύ εκ τούτων φιλελεύθερη θέλουση έλθει δια να συναγωνιστώσει με ημάς. Κινηθείτε, ω φίλοι, και θέλετε ήδη μίαν κρατεάν δύναμη να υπερασπιστεί τα δίκαιά μας, εννοούσε τη Ρωσία. Θέλετε ήδη και εξ αυτών των εχθρών μας πολλούς ήτινες παρακινούμενοι από την δικαίαν μας αιτίαν, να στρέψωσε τα νότα προς τον εχθρόν και να ενωθώσει με ημάς. Ας παρησιαστώσει με ειλικρινές φρόνημα. Η πατρίς θέλει να τους εγκολποθεί. Ποιος λοιπόν εμποδίζει τους ανδρικούς σας βραχίωνας? Ο άνανδρος εχθρός μας είναι ασθενής και αδύνατος. Οι στρατηγοί μας έμπειροι και όλοι οι ομογενείς γέμουσοι ενθουσιασμού.
Ενωθείτε λοιπόν οι ανδρείοι και μεγαλόψυχοι Έλληνες. Ας σχηματιστώσει φάλαγγες εθνικέ, ας εμφανιστώσει πατριωτικέ λεγεώνες και θέλετε ειδί τους παλαιούς εκείνους κολοσσούς του δεσποτισμού να πέσωση εξιδίων απέναντι των θριαμβευτικών μας σημεών. Εις την φωνή της άλπιγγών μας όλα τα παράλια του Ιωνίου και Αιγαίου πελάγους θέλω συναντηχήσει. Τα ελληνικά πλοία, τα οποία εν καιρό ειρήνης ήξευραν να εμπορεύονται και να πολεμώσει, θέλω συσπήρει εις όλους τους λιμένας του τυράννου με το πυρ και την μαχαίραν, την φρίκην και τον θάνατον. Ποια ελληνική ψυχή θέλει να διαφορήσει στην πρόκληση της πατρίδος? Εις την Ρώμην ένας του Καίσαρος φίλος σύον την αιματωμένη κλαμίδα του τυράννου εγείρει των λαών. Τι θέλετε κάμεις εις ο Έλληνες, προς τους οποίους η πατρίς γυμνή δεικνύει μεν τας πληγάς της και με διακεκομένη φωνήν επικαλείται τη βοήθεια των τέκνων της? Η Θεία Πρόνοια, ω φίλοι συμπατριώτε, ευσπλαχνιστήσα πλέον τας δυστυχίας μας, ευδόκησε ούτω τα πράγματα, ώστε με μικρόν κόπον θέλουμε να απολαύσει με την ελευθερία πάσαν ευδαιμονίαν. Ας λοιπόν από αξιόπεμπτον αβελτηρίαν, αν λοιπόν από αξιόμεμπτον αβελτηρίαν αδιαφορήσομεν, ο τύραννος γενόμενος αγριότερος θέλει πολλαπλασιάσει τα δεινά μας και θέλουμε καταντήσει διαπαντός το δυστυχέστερο πάντων των εθνών. Στρέψατε τους οφθαλμούς σας ως συμπατριώτε και είδετε την ελεηνήν μας κατάσταση. Είδετε εδώ τους ναούς καταπατημένους, εκεί τα τέκνα μας αρπαζόμενα, διαχρήσιν ανεδεστάτην της ανεδούς φιλιδονίας των βαρβάρων τυράννων μας, τους οίκους μας γεγυμνομένους, τους αγρούς μας λεηλατημένους και ημάς αυτούς ελεηνά ανδράποδα. Είναι καιρός να αποτινάξουμε τον αφόρητον τούτων ζυγών, να ελευθερώσουμε την πατρίδα, να κρυμνήσουμε από τα νέφη την εμισέλληνων, για να υψώσουμε το σημείο διού πάντοτε νικόμεν, λέγω των σταυρών, και ούτω να εκδικήσουμε την πατρίδα και τον ορθόδοξον ημών πίστην από την ασεβή των ασεβών και αφρόνηση. Μεταξύ ημών ευγενέστερος είναι, ως της ανδριωτέρος υπερασπιστεί τα δίκαια της πατρίδος και ωφελημωτέρος την δουλεύσει. Το έθνος συναθριζόμενον θέλει εκλέξει τους δημογέροντάς του και εις την ύψιστον ταύτην βουλήν θέλωσιν υπέκει όλε μας οι πράξεις. Ας κινηθώμε λοιπόν με εν κοινόν φρόνημα, οι πλούσιοι ας καταβάλουμε μέρος της ιδίας περιουσίας, οι ιεροί ποιμένες ας εμψυχώσωση των λαών με το ίδιο τον παράδειγμα και οι πεπαιδευμένοι ας συμβουλεύσωσιν τα ωφέλιμα. Οι δέν ξένες αυλές υπουργούνται στρατιωτικοί και πολιτικοί ομογενείς, αποδίδοντες τας ευχαριστίας εισήν έκαστον υπουργή δύναμην, ας ορμήσωσε όλοι εις το ανοιγόμενον ήδη μέγα και λαμπρών στάδιον και αν συνεισφέρωσιν εις την πατρίδα των χρεωστούμενων φόρων και ως γενναίοι ας οπλισθόμεν όλοι άνευ αναβολής καιρού με το ακαταμάχητον όπλων της Ανδρείας και υπόσχομαι εντός ολίγου την νίκην και με ταυτήν παν αγαθών. Ποιοι μισθωτοί και χαύνοι δούλοι τολμούν να αντιπαραχθώσιν απέναντι λαού πολεμούντος υπέρ της ιδίας ανεξαρτησίας? Μάρτυρες οι ηρωικοί αγώνες των προβατόρων μας, μάρτης η Ισπανία, ή της πρώτη και μόνη κατετρόπωσεν τα σε αητή τους φάλαγγας ενός τυράννου. Με την ένωση ως συμπολίτε, με το προς την ιεράν θρησκείαν σέβας, με την προς τους νόμους και τους στρατηγούς υποταγήν, με την ευτολμίαν και σταθερότητα, η νίκη μας είναι βεβαία και αναπόφευκτος. Αυτή θέλει στεφανώσει με δάφνας αϊθαλής τους ηρωικούς αγώνας μας. Αυτή με χαρακτήρας ανεξαλείπτους θέλει χαράξει τα ονόματα ημών εις των ναών της Αθανασίας, δια το παράδειγμα των επερχομένων γενεών. Η πατρίς θέλει να ανταμείψει τα ευπηθή και γνήσια της τέκνα με τα βραβεία της δόξης και τιμής. Τα δε απειθή και κοφεύοντα εις την τωρινή πρόσκληση θέλει αποκηρύξει ως νόθα και ασιανά σπέρματα και θέλει παραδώσει τα ονόματά των ως άλλων προδοτών εις των αναθεματισμών και κατάραν των μεταγενεστέρων. Ας καλέσουμε λοιπόν εκ νέου ο ανδρείοι και μεγαλόψυχοι Έλληνες την ελευθερία στην κλασική γη της Ελλάδος.
Ας συγκροτήσουμε μάχη μεταξύ του Μαραθώνος και των Θερμοπυλών. Ας πολεμήσουμε εις τους τάφους των πατέρων μας, οι οποίοι δια να μας αφήσουν ελευθέρους επολέμησαν και απέθαναν εκεί. Το αίμα των τυράννων είναι δεκτόν εις τη σκιάν του Επαμινόνδου Θηβαίου και του Αθηναίου Θρασιβούλου, ήτινες κατετρόπωσαν τους 30 τεράνους. Εις εκείνας του Αρμοδίου και Αριστογείτονος, οι οποίοι συνέτριψαν των πισιστρατικών ζυγών, εις εκείνην του Τεμολέοντος, ως της απεκατέστησε την ελευθερία εις την Κόρινθον και τα Σιρακούσας, μάλιστα εις εκείνας του Μιλτιάδου και Θεμιστοκλέους του Λεωνίδου και των 300. Ήτινες κατέκοψαν το Σάκης τους αναρρύθμιτους στρατούς των βαρβάρων Περσών, των οποίων τους βαρβαροτέρους και ανανδροτέρους απογόνους πρόκειται εις ημάς σήμερον με πολλά μικρών κόπων να εξαφανίσουμε εξ ολοκλήρου. Εις τα όπλα λοιπόν φίλοι, η πατρίς σας προσκαλεί. Αλέξανδρος Υψηλάντης, τη 24η Φεβρουαρίου 1821, εις το Γενικών Στρατόπεδων του Ιασίου. Λοιπόν, τι να πει κανείς λοιπόν? Μάχου υπερπίστεως και πατρίδος λέγεται η προκήρυξη για αυτούς οι οποίοι είτε έχουν απαξιώσει οι από εδώ και οι από εκεί την πατρίδα, είτε έχουν απαξιώσει και οι από εδώ και από εκεί την πίστη. Σε αυτά θεμελιώθηκε η Ελληνική Επανάσταση και σε αυτή την προκήρυξη και στα όσα επακολούθησαν χρωστάμε την όποια ελευθερία απολαμβάνουμε οι πρόγονοι μας 200 χρόνια τώρα και εμείς σε αυτόν τον τόπο. Ας τους τιμήσουμε λοιπόν. Θα επανέλθω στον Αλέξανδρο Υψηλάντη, γιατί ο άνθρωπος αυτός, θα κάνουμε αναφορά στην πορεία της Επανάστασής του, στη σύλληψή του από τους συμμάχους, στη φυλάκισή του, απελευθερώθηκε λίγο πριν την απελευθέρωση της Ελλάδας, τον απελευθέρωσαν. Η υγεία του έπασχε από μία ασθένεια, θα τα πούμε αυτά. Η υγεία του επιδεινώθηκε, πέθανε στη Βιέννη και είπε: εγώ δεν αξιώθηκα να πάω στην Ελλάδα, σας παρακαλώ η καρδιά μου να μεταφερθεί εκεί. Και σήμερα βρίσκεται η καρδιά του μαζί με τον αδελφόν του στο Αμαλίον, στην εκκλησία που βρίσκεται εδώ πίσω από την Ηρώδο του Αττικού, την οποία την έχουμε επισκεφτεί, λεπτομέρειες σε επόμενη αναφορά μας. Αυτά λοιπόν για τον Αλέξανδρο Υψηλάντη. Τι να πω τώρα? Ακούστε εδώ που βρισκόμαστε. Οδός Φιλελλήνων, οδός Βασιλείας Σοφίας, οδός Βασιλέως Κωνσταντίνου, οδός Βενιζέλου. Είδατε πουθενά Καποδίστρια? Είδατε πουθενά Υψηλάντη? Μην μου πείτε τώρα ότι έχει μια Καποδιστρίου στα Πατήσια ή στη Δράμα ένας δρόμος 200 και 500 μέτρων. Μιλάμε για δρόμους οι οποίοι να βρίσκονται καθημερινά στο στόμα των Ελλήνων. Εντάξει, είναι η Βασιλής Σοφίας, η Βασιλής Αμαλίας, η Βασιλέως Κωνσταντίνου, η Πανεπιστημίου ή Βενιζέλου. Πού είναι ο Καποδίστριας, πού είναι ο Υψηλάντης? Ξέρετε ότι οι Υψηλάντες ήταν πάμπλωτοι. Καταρχάς ο παππούς του Υψηλάντη ήταν αυτός ο οποίος ως υπουργός εξωτερικών του Σουλτάνου υπέγραψε τη συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή, η οποία συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή του 1794, αν δεν κάνω λάθος, ναι, αποτελεί το θεμέλιο της Ελληνικής Επανάστασης. Αυτά που περιλαμβάνονται μέσα. Ο δε παππούς του ήταν ηγεμόνας εκεί στη Μορδοβλαχία, είχε κάνει σύνταγμα για τη διακυβέρνηση, είχε κάνει στρατό, νομίζω 11 λόγους ή 11 τάγματα. Έλληνες τότε. Απλά να πω, να κάνω μια αναφορά στην προκήρυξη. Προσέξτε τι ιστορική συνείδηση είχε της ελληνικότητάς του. Γιατί υπάρχουν εδώ καθηγητές. Δηλαδή δεν υπάρχει, εγώ πιστεύω δεν υπάρχει τέτοιο κράτος στον κόσμο να πληρώνει καθηγητές για να ξυλώνουν την εθνική συνείδηση των Ελλήνων και να προσπαθούν οι καθηγητές ιστορίας. Αυτό είναι ένα σχέδιο που ξεκίνησε τη δεκαετία του 80. Ξέρουμε πρόσωπα και πράγματα και με σημαδεμένη τράπουλα έδιναν εδώ και εκεί διδακτορικά για ιστορικούς. Τους φύτεψαν σε όλες τις περισσότερες σχολές ιστορίας των ελληνικών πανεπιστημίων και έχουμε αυτά τα χάλια που έχουμε σήμερα. Λοιπόν, πόσες φορές λέει Έλληνες, Έλληνες, Έλληνες? Γιατί δεν λέει άλλη λέξη? Αν δεν είχε συνείδηση ότι ήταν Έλληνας, που δεν είχε πατήσει ποτέ το πόδι του στην Ελλάδα
και μιλάει για τον Μιλτιάδη, όχι τον Μιλτιάδη, τον Επαμινόνδα, τον Θεμιστοκλή, τον Λεωνίδα. Ξέρει την ιστορία καλύτερα από αυτούς, από ό,τι τη γνωρίζουμε σήμερα εμείς οι νεοέλληνες. Πώς γίνονται όλα αυτά τα πράγματα, χωρίς να έχει πατήσει ποτέ στην Ελλάδα. Και πόση μεγάλη σημασία έδωσε στους απόδημους Έλληνες και στους υπουργούντες και στρατηγούντες σε ξένες αυλές. Λέει, παρατήστε τους και ελάτε να βοηθήσετε τη χώρα. Μήνυμα για τους απόδημους είναι. Διαχρονικό μήνυμα. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τα σημερινά. Έπιασαν 2 Τούρκους υπηκόους στα Χανιά, οι οποίοι είχαν νοικιάσει πολυτελέστατη βίλα, είχαν και πολυτελέστατο αυτοκίνητο, αυτά τα τέτοια όπως τα ξέρετε τα θηριώδη, είχαν περάσει λέει από τον Εύρο, πήγαν στο φυλάκιο, ζήτησαν άσυλο και έκτοτε έφυγαν και εγκαταστάθηκαν στα Χανιά. Τους παρακολουθούσαν φυσικά οι αρμόδιες υπηρεσίες, η υπηρεσία πληροφοριών, και χθες τους συνέλαβαν. Προσπαθούν τώρα από τα στοιχεία που έχουν πάνω να δουν τι ρόλο έπαιζαν. Εάν έπαιζαν ρόλο κατασκοπίας, γιατί κοντά στο αεροδρόμιο των Χανίων τους έπιασαν, αν έκαναν κατασκοπία, γιατί τα Χανιά ήταν πάντα στο επίκεντρο των τουρκικών μυστικών υπηρεσιών, και λόγω της βάσης της Σούδας και λόγω του αεροδρομίου. Αυτά με τους δύο. Βρέθηκε και ένα όπλο, λέει, 9 χιλιοστών και 15 φυσίγγια. Επειδή λέγονται διάφορα, ήρθε η Μετσόλα εδώ, ξέρετε τι γίνεται. Το Ευρωκοινοβούλιο έκανε ένα ψήφισμα. Αντί να καθίσουμε αυτό το ψήφισμα να το διαβάσουμε με ψυχραιμία, να δούμε τι λέει, γιατί κατηγορείται η Ελλάδα ότι δεν έχει κράτος δικαίου, να χωρίσουμε τα χλωρά από τα ξερά, διότι κάποια πράγματα κάπου βασίζεται αυτό. Αντί να μπουν οι διάφοροι παπαγάλοι και να λένε διάφορα, και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός είπε στη μέση ότι είμαστε κράτος δικαίου. Για κοιτάξτε εδώ λοιπόν και θα σας πω μετά για αυτό το θέμα. Την κατάσταση των ατομικών ελευθεριών στην Ελλάδα βάσει των πιο πρόσφατων διαθέσιμων δεδομένων που αφορούν το 2021, παρουσιάζει το νέο κείμενο πολιτικής του Κέντρου Φιλελευθέρων Μελετών, συμβάλλοντας τεκμηριωμένα στη συζήτηση για την ποιότητα της φιλελεύθερης δημοκρατίας στη χώρα μας σε σύγκριση με τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στη μελέτη παρουσιάζονται και αναλύονται τα στοιχεία του Δίκτυα Ατομικών Ελευθεριών, ο οποίος δημοσιεύεται από τους διεθνείς συνεργάτες του Κέντρου Φιλελευθέρων Μελετών, Cato Institute και Fraser Institute, και μετρά τη συνολική ελευθερία του ατόμου με βασικά πεδία την ομοκρατία, κράτος δικαίου, την ασφάλεια και την προστασία, την ελευθερία της μετακίνησης, την θρησκευτική ελευθερία, την πρόσβαση στο δικαίωμα του συνέρχεστε, του συνεταιρίζεστε και την κοινωνία των πολιτών, την ελευθερία της έκφρασης και πληροφόρησης και την ελευθερία στις ανθρώπινες σχέσεις. Η Ελλάδα καταλαμβάνει, κρατηθείτε, και οι παπαγάλοι που μας λέγατε διάφορα, μπείτε στις τρύπες σας, κρυφτείτε, όπως κρύβονται οι αρουραίοι. Η Ελλάδα καταλαμβάνει την 25η θέση μεταξύ 27 χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο δίκτυο ατομικών ελευθερών του Cato Institute και του Fraser Institute βάσει των δεδομένων για το 2021. Ψηλό είμαστε, από κάτω μας είναι μόνον η Βουλγαρία και η Ουγγαρία. Τι μου λέτε τώρα, πού είναι το κράτος δικαίου που υπερηφανεύεστε? Επειδή έχετε διάφορους παπαγάλους που υποτίθεται ότι μιλούν ελεύθερα? Πού είναι το κράτος δικαίου? Αν υπήρχε κράτος δικαίου, δεν θα έπαιρνε η κυβέρνηση τηλέφωνο στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία την έχουν ανάγκη, και λέει μη βγάζεις αυτόν, μη βγάζεις αυτόν, μη βγάζεις αυτόν και βγάλε αυτόν και βγάλε αυτόν. Και μην λέτε, και τι λέει, έχει συλληφθεί κανένας δημοσιογράφος? Δεν είναι έτσι. Το θέμα είναι ο βαθμός της χειραγώγησης. Πάμε λοιπόν. Η Ελλάδα, είπαμε, η κατάταξη της Ελλάδας στον δείκτη σημείωσε σημαντική κάμψη από την 41η θέση το 2009 στην 52η το 2021, σημειώνοντας στην τελευταία έκδοση του δείκτη τη χαμηλότερη βαθμολογία από το 2000. Για όσους υπερηφανεύεστε. Οι μεγάλες αδυναμίες της χώρας σημειώνονται στα πεδία της νομοκρατίας, του κράτους δικαίου δηλαδή,
της ελευθερίας στις ανθρώπινες σχέσεις και της ελευθερίας έκφρασης και πληροφόρησης. Στην ελευθερία έκφρασης και πληροφόρησης, η χαμηλή επίδοση οφείλεται κυρίως στον υποδείκτη που μετράει το βαθμό που μεμονωμένοι δημοσιογράφοι παρενοχλούνται, παραδείγματος χάρη, απειλούνται με μηνύσεις για συκοφαντική δυσφήμιση, συλλαμβάνονται, φυλακίζονται, ξυλοκοπούνται ή σκοτώνονται από κυβερνητικούς ή μη κυβερνητικούς φορείς, ενώ ασκούν θεμιτές δημοσιογραφικές δραστηριότητες. Η μεγαλύτερη απόσταση από την υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση καταγράφεται στο πεδίο της ελευθερίας στις ανθρώπινες σχέσεις, όπου η Ελλάδα υπολείπεται 2,13 μονάδες στα 10 από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, ο Γενικός Διευθυντής του Κέντρου Φιλελεύθερων Μελετών, Νίκος Ρόμπαπας, έκανε την ακόλουθη δήλωση. Η επίδοση της χώρας μας στο δίκτυο ατομικών ελευθεριών αποδεικνύει ότι έχουμε ακόμα μεγάλη απόσταση να διανύσουμε σε αυτό το κρίσιμο πεδίο. Αυτά, και τώρα σας φέρω και άλλες δύο αποδείξεις ότι δεν έχουμε κράτος δικαίου. Όταν ξέσπασε το σκάνδαλο του Πάτσι, ο Πάτσης ήταν ένας βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας που είχε μία εταιρεία με τα κόκκινα δάνεια. Επειδή αυτός εγκρίθηκε με τρόπο που δεν θέλω να αναφερθώ, μην βρεθώ σε καμιά φυλακή, κατόπιν συναλλαγής με την οικογένεια του Πρωθυπουργού, να είναι υποψήφιος βουλευτής, σε μονοεδρική που σίγουρα θα έβγαινε βουλευτής, και στη συνέχεια όταν τον αποκάλυψαν και αποκαλύφθηκε η σχέση του, τι έγινε ξέρετε? Βγάλαν την υπόθεση της 12χρονης, η οποία υπόθεση ήταν γνωστή και εδώ και μήνες. Έδωσαν γραμμή στα μέσα και έπαιζαν τα μέσα πρωί, μεσημέρι, βράδυ, φόρα, παρτίδα, μονοκαλλιέργεια τη 12χρονη, χωρίς να βγαίνουν στη φόρα ποιοι φιλοκυβερνητικοί ήταν οι επισκέπτες της κοπηλιάς αυτής. Δεύτερο παράδειγμα, οι παλαιοχριστιανοί. Γιατί τώρα το ξέρουν το θέμα? Ξέρετε γιατί το έβγαλαν τώρα? Για να έρθει στην επιφάνεια και να καλύψει τις πομπές του κόσμου προς την κυβέρνηση για το νομοσχέδιο για τα ομόφυλα ζευγάρια και να σπηλώσει και το χριστιανισμό, γιατί η Εκκλησία είναι αυτή την οποία φοβούνται. Την Εκκλησία φοβούνται για τις ευρωεκλογές. Γιατί αν η Εκκλησία, που είναι ένα δίκτυο, να το δούμε έξω από τα θρησκευτικά και τα άλλα, είναι ένα δίκτυο πανίσχυρο που φτάνει κανένα κόμμα δεν έχει τέτοιο δίκτυο. Αν αποφασίσει η Εκκλησία να δώσει γραμμή, θα τα δούμε τα αποτελέσματα στις κάλπες. Και για να μπορέσουν λοιπόν ή να πιέσουν ή να ξέρω εγώ, βγάλαν εδώ και βγάλαν και άλλες αθλιότητες που ντρέπεται κανείς που είναι Έλληνας με αυτά που λένε, και για άλλα πράγματα φυσικά. Πού είναι λοιπόν το κράτος δικαίου? Αιμομιξίες και ανοησίες. Και αυτό να συμβαίνει γιατί πρέπει να διαπομπεύονται δημοσίως από τηλεοράσεως, και δεν ντρέπονται τα κανάλια και οι δημοσιογράφοι να το κάνουν πρώτο θέμα επειδή τους είπε η κυβέρνηση? Δεν ντρέπονται λίγο? Επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στις Ινδίες. Ακούστε, εδώ, εντάξει, μην τρελαθούμε στο τέλος. Με την Ελλάδα είμαστε. Ο Πρωθυπουργός πήγε στις Ινδίες. Η επιτυχία του Πρωθυπουργού είναι επιτυχία της Ελλάδας. Κάποιος λέει, είσαι σίγουρος ότι πήγε για τα συμφέροντα της Ελλάδας και όχι για Αμερικών κολλητών του? Και έτσι να είναι. Επενδύσεις να έρθουν εδώ, να επωφεληθούμε. Ας επωφεληθούν και κάποιοι επιχειρηματίες. Τι θα κάνουμε? Ελεύθερη οικονομία έχουμε. Θα επωφεληθεί και η Ελλάδα. Και εν πάση περιπτώσει, ο Έλληνας Πρωθυπουργός πάει ταξίδι έξω, για το οποίο μιλούσαμε εδώ και μήνες και χρόνια. Δείτε τη σχέση μας με την Ινδία. Τώρα που πηγαίνει, δεν θα πρέπει να ευχηθούμε καλή επιτυχία? Δεν θα πρέπει να πούμε μπράβο που το επέλεξαν και το κάνουν, έστω και αργά? Μην τρελαθούμε στο τέλος. Εδώ δεν κάνουμε αντιπολίτευση εμείς. Παρακολουθούμε τα τεκτενόμενα, όποια είναι σωστά τα επενούμε και όσα πρέπει να ασκήσουμε κριτική, ασκούμε κριτική. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Τι σας πόνισε? Λοιπόν, μαζί με τον Πρωθυπουργό Μόντι δημιουργούμε και ενισχύουμε τις σχέσεις των χωρών μας. Κάνουμε σημαντικότατη πρόοδο στην εμβάθυνση στρατηγικής συνεργασίας στην άμυνα, την ασφάλεια, τη γεωργία, την κυβερνοασφάλεια και άλλους τομείς. Είμαστε κοντά η μία χώρα στην άλλη. Μοιραζόμαστε κοινές αξίες, τη δέσμευσή μας στο διεθνές δίκαιο.
Είμαστε εδώ με πολλούς Έλληνες επιχειρηματίες και δίνουμε έμφαση σε πολλούς τομείς. Θέλουμε να μάθουμε από το ινδικό θαύμα της πληροφορικής. Όντως έχουν κάνει θαύμα. Ήδη έχουμε σημαντικές ελληνικές επενδύσεις στην Ινδία και η Ινδία έχει αρχίσει να επενδύει στην Ελλάδα. Η συνεργασία μας είναι πολλά υποσχόμενη, είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Προχωράμε ταχύτατα προκειμένου να πετύχουμε το στόχο μας. Έχουμε εντοπίσει ευκαιρίες για να δώσουμε νέα όθηση και κατεύθυνση στη συνεργασία μας. Στόχος είναι ο διπλασιασμός των εμπορικών συναλλαγών μέχρι το 2030, τόνισε από την πλευρά του ο Πρωθυπουργός της Ινδίας. Στρατηγική σχέση επιδιώκουμε. Να θυμίσουμε ότι το βασικό έργο που πλαισιώνει τη σχέση Ελλάδας και Ινδίας είναι ο σχεδιαζόμενος διάδρομος Ινδίας Μέσης Ανατολής Ευρώπης, μέσω του οποίου προωθείται η σύνδεση ενός μεγάλου τμήματος της Νότιας και της Δυτικής Ευρασίας. Αυτός είναι μια ζώνη, ένας δρόμος στο σχέδιο της Κίνας, είναι ας πούμε μια άλλη πρόταση, ανταγωνιστική του σχεδίου μια ζώνη, ένας δρόμος της Κίνας. Αποκλείεται η Τουρκία από αυτό, αποκλείεται η Αίγυπτος, γι' αυτό τους έφερε κοντά προχτές που είπαμε. Εν πάση περιπτώσει αυτό θα χρειαστεί να δώσουν ένα λιμάνι, γιατί αυτός ο δρόμος ξεκινάει από την Ινδία, περνάει τον Ινδικό ωκεανό, φτάνει στην Αραβική Χερσόνησο, έρχεται στο Ισραήλ και μετά από το Ισραήλ, από το λιμάνι της Χάιφας και του Ασδότ πιθανόν, κάπου πρέπει να πάει σε ένα λιμάνι για να φτάσει στην Ευρώπη. Ελλάδα λοιπόν, είτε Αστακός, είτε Βόλος, είτε Θεσσαλονίκη. Δώστε τα γρήγορα με συνοπτικές διαδικασίες. Λοιπόν, αυτά τώρα. Ακούστε, εδώ έχουμε θέμα με τις τουρκικές ναύτεξ και αντιναύτεξ. Με τις αντιναύτεξ και αντινόταν. Ξέρετε, παλιά, δεκαετία του 90, ένα από τα σενάρια τα οποία επεξεργαζόντουσαν οι τουρκικές αρχές ήταν ότι εφόσον η Ελλάδα επιμείνει στη στρατιωτικοποίηση των νησιών, κάποια στιγμή οι τουρκικές αρχές, επειδή αυτό το θεωρούν απειλή και παράνομη την μετάβαση στρατευμάτων στα νησιά, ότι θα μπορούσαν να κάνουν ακόμα και νιοψίες σε πλοία εμπορικά ή τα ποστάλια τα λεγόμενα που φεύγουν από τον Πειραιά ή από άλλα λιμάνια και πηγαίνουν στα λιμάνια των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου, που με βάση την τουρκική άποψη δεν πρέπει να έχουν στρατό πάνω τους. Αυτό λοιπόν το κράτησε το κράτος από τότε, γιατί εντάξει, έχει το δικό μας κράτος ασθενή μεν, μνήμη δε, έχει. Εδώ λοιπόν τι μας είπαν χθες οι Τούρκοι? Ότι είναι αποστατικοποιημένη αυτή η περιοχή που πάτε να κάνετε την άσκηση αυτή των ενόπλων δυνάμεων, που είναι στο κεντρικό και το νότιο Αιγαίο, μακριά από τα τουρκικά παράλια, και μας είπαν, έθεσαν και θέμα ασφαλούς ναυσιπλοείας. Δηλαδή και κυριαρχία έθιξαν και θέματα ασφαλούς ναυσιπλοείας στο Αιγαίο. Αυτά όλα τα πληρώνουμε γιατί δεν είχαν το θάρρος οι ελληνικές κυβερνήσεις να επεκτείνουν, και δεν έχουν το θάρρος, να επεκτείνουν τα χωρικά έντατα στα 12 μίλια. Επεκτείνοντας τα χωρικά έντατα στα 12 μίλια, όλες αυτές οι περιοχές στις οποίες η Τουρκία εξαπλώνει την επεκτατικότητά της μέσα από το δόγμα της Γαλάζιας Πατρίδας, θα ήταν σκληρή εθνική κυριαρχία της Ελλάδας. Αφήσαμε την πόρτα ανοιχτή και αλωνίζει ο Τούρκος. Εν πάση περιπτώσει, εμείς κάναμε διάβημα στην Τουρκία και μαθαίνω ότι έκανε και η Τουρκία διάβημα στην Ελλάδα. Προσέξτε, πέρα από τις ναύτεξ, τις αντιναύτεξ, έκανε και η Τουρκία, εμείς κάναμε διάβημα, δούμε. Επιδόθηκε σχετική ρηματική διακοίνωση προς την τουρκική πλευρά. Εστάλησαν επιστολές διαμαρτυρίες της Υδρογραφικής Υπηρεσίας στην αρμόδια υπηρεσία του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, IMO, και στον συντονιστή για θέματα ναύτεξ των περιοχών Μεσογείου και Μαύρης Θάλασσας και Ευξήνου Πόντου. Αντιστοίχως βέβαια έχει κινηθεί και η τουρκική πλευρά, με διαβήματα προς τον πρέσβη της Ελλάδας στην Άγκυρα. Η Τουρκία παραμένει αμετακίνητη στις θέσεις της, όπως ήταν άλλωστε απολύτως αναμενόμενο. Συγγνώμη τώρα, όταν λέμε αναμενόμενο,
Τι εννοούμε, τι ακριβώς εννοούμε αναμενόμενο? Και μας λένε, συνεχίζουν να λένε, να σας πω κάτι, κάπου εκεί στη Μακεδονία λένε όποιος δεν ντρέπεται πολλά καλά χαίρεται, ή ποιος έχασε την ντροπή να τη βρούνε αυτοί? Έχουν το θράσος αυτοί οι οποίοι προσπαθούσαν να μας παρουσιάσουν το μαύρο άσπρο όταν λέγαμε ρε πού πάτε να κάνετε προσέγγιση με την Τουρκία? Διασφαλίστε ότι δεν θα ξεδιπλώνουν την επεκτατικότητά τους και τις διεκδικήσεις τους και κάντε το. Χωρίς να το διασφαλίσετε, είναι μια παγίδα η διακήρυξη των Αθηνών. Διότι της ανοίγετε την πόρτα να πάρει τα F-16, τις ανοίξαμε, γινόμαστε η φωνή της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ, στην Ευρώπη και παντού, αντί να την καταγγέλουμε για τις αθλιότητες που διαπράττει, την αγκαλιάσαμε και γίναμε η φωνή της Τουρκίας, και τώρα έρχεται η Τουρκία την οποία κάναμε όλα αυτά και μας κάνει αυτά. Και πάλι σήμερα είπε ο σύμβουλος του Πρωθυπουργού, τρομάρα του βουλευτής, λέει δεν είμαστε αφελείς. Συγγνώμη, αν ήσασταν αφελείς τι χειρότερο θα κάνατε, μπορείτε να μας πείτε? Αν ήσασταν αφελείς τι χειρότερο θα κάνετε? Και αν δεν είστε αφελείς γιατί υπογράψατε τη διακήρυξη των Αθηνών? Τι προσφέρει η διακήρυξη των Αθηνών στην Ελλάδα όταν σου αμφισβητεί την εθνική κυριαρχία και ακόμα και την ασφάλεια της ναυσιπλοείας στο Αιγαίο? Τι χειρότερο δηλαδή, εσείς που δεν είστε αφελείς? Άκου, και ο Πρωθυπουργός και το συνάφετο γύρω, η Τζιφιόγκη, δεν είμαστε αφελείς. Εδώ και καιρό, και μάλιστα σε δελτίο ειδήσεων στον Αντένα στο Χατζηνικολάου, είπα ότι η Ελλάδα πρέπει να επιδιώκει στη χειρότερη περίπτωση να έχει καλές σχέσεις με την Αλβανία και τον αλβανικό παράγοντα, αναφέρομαι και στους Αλβανούς του Σκοπίων και του Κωσόβου, και στην καλύτερη περίπτωση να έχουμε στρατηγική σχέση. Και στο Σαχίνι είχα πει, αφού η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν κάνει την πολιτική και αμυντική ένωση για να μας προστατεύει, και είναι αυτό το χάλι το μαύρο, να κάνουμε συνομοσπονδία τα τρία κράτη, Ελλάδα, Ιταλία και Αλβανία, για να γίνουμε κυρίαρχη δύναμη στην Ανατολική Μεσόγειο και στη Βόρεια Αφρική. Όταν είχα πει αυτό στο Χατζηνικολάου, με σταμάτησαν πόσοι Αλβανοί στο δρόμο, με ευχαρίστησαν και μου είπαν ότι συμφωνούν. Σας θυμίζω τη χθεσινή αναφορά αυτού του μουσουλμάνου Αλβανού, ο οποίος ήταν επικεφαλής της Οθωμανικής Λεγεώνας και πολέμησε για την Ελλάδα στην Επανάσταση και τραυματίστηκε και 2 φορές. Και όταν μου ζητούσαν να εξηγήσω γιατί έχω αυτή την άποψη, τους είπα, διότι μόνον έτσι κλείνουμε την πόρτα στην Τουρκία. Όταν έχεις μια στενή σχέση με την Αλβανία, με το αλβανικό κράτος, τότε αυτό περιορίζει τη δυνατότητα στην Τουρκία να αλωνίζει την Αλβανία και να ξαναθυμάται τα νεοοθωμανικά της τότε που είχε την Αλβανία καβάλα. Καβάλα ήταν η Τουρκία, η Οθωμανία στην Αλβανία. Τα ίδια πάνε να κάνουν τώρα. Γιατί δεν μπορέσαμε να ακολουθήσουμε τη στρατηγική που σας είπα. Αντί να έχουμε στρατηγική σχέση, μας χορεύει στο ταψί οράμα, εξευτελιζόμαστε με τον Μπελέρη, φυσικά σε αυτό παίζει ρόλο και η απαράδεκτη υφυπουργός εξωτερικών κυρία Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, που είπε σιγά να μην φυλακίσω εγώ, να μην δεσμεύσω τις σχέσεις με την Αλβανία λόγω του Μπελέρη, ένα άτομο που έχει σκιές. Επειδή όταν ήταν 19 χρόνων δεν ξέρω τι έκανε. Αυτή η γυναίκα, σε αυτή τη γυναίκα έχουμε να αποθέσει τις ελπίδες η Ελλάδα αυτή η χώρα να μείνει όρθια. Αν δε, κοιτάξτε τώρα τι έκανε ο Ερντογάν. Κάλεσε το ράμα στην Τουρκία και κοιτάξτε τι έγινε. Θα ήθελα να ξέρω, αυτοί πηγαίνουν το πρωί στο γραφείο τους. Διότι εντάξει, υπηρετήσαμε το κράτος τόσα χρόνια, όταν πηγαίναμε το πρωί ή πηγαίναμε πάντα με τον όρκο στο νου, με ένα σχέδιο τι θα κάνουμε, και όταν πηγαίναμε σπίτι το βράδυ δεν υπήρχε η κμάδα ζωντάνιας μέσα μας. Τα είχαμε δώσει όλα στην υπηρεσία. Αυτοί όταν πηγαίνουν το πρωί και τα γυρνάνε το βράδυ, κοιμούνται καλά στο κρεβάτι τους, νιώθουν καλά όταν εξευτελίζεται η Ελλάδα από εδώ και από εκεί.
6 συμφωνίες, μεταξύ των οποίων και συμφωνία πλαίσιο στρατιωτικής συνεργασίας, υπέγραψαν σήμερα Τουρκία και Αλβανία κατά την επίσκεψη του Ράμα στην Άγκυρα. Ήταν η πρώτη συνεδρίαση του Συμβουλίου Συνεργασίας Υψηλού Επίπεδου Τουρκίας-Αλβανίας. Σκεφτείτε τι θα γίνει μετά. Ο Ερντογάν. Η Τουρκία και η Αλβανία είναι 2 σύμμαχοι του ΝΑΤΟ που συμβάνουν στην ειρήνη και τη σταθερότητα στα Βαλκάνια. Επιθυμούμε να εμβαθύνουμε τη στενή μας συνεργασία στην αμυντική βιομηχανία και το στρατιωτικό τομέα. Η Συμφωνία Πλαίσιο Στρατιωτικής Συνεργασίας είναι η πιο συγκεκριμένη εκδήλωση αυτής της βούλησης. Ακούτε τι δηλώνει. Δηλαδή, θα τους έχουμε και στο κεφάλι μας τους Τούρκους. Λέγεται αυτό γεωπολιτική περικύκλωση. Τούρκοι στην Αλβανία, Τούρκοι στο Κωσυφοπαίδιο, Τούρκοι στη Λιβύη, αν πάνε και στην Αίγυπτο, καλά, καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Λοιπόν, είπε ότι σας κάναμε νοσοκομείο, σας κάναμε 500 διαμερίσματα λόγω του σεισμού σε μια περιοχή που κατοικούν Έλληνες, έτσι. Λέει τώρα, ο Ράμα αναφέρθηκε με ιδιαίτερα θερμά λόγια σε συνεργασία με την Τουρκία λέγοντας: θα ήθελα να επαναλάβω ότι για την Αλβανία, το Κόσοβο και τους Αλβανούς υπάρχουν 3 σημαντικά πράγματα κάθε φορά που μιλάμε για τη σχέση μας με την Τουρκία. Αυτά θα μείνουν, λέει, στην εθνική μας μνήμη. Το πρώτο ήταν η αναγνώριση του Κωσυφοπαιδίου από την Τουρκία. Το δεύτερο, ο σεισμός και τα 500 διαμερίσματα. Και το τρίτο, ότι σταθήκατε δίπλα μας την περίοδο της πανδημίας. Καταλάβατε. Αυτά ήδη έχουν το Πασά λιμάνι στον Αυλώνα, την ναυτική βάση, την οποία μας την έδιναν δωρεάν σε μας. Είμαι μάρτυρας. Μετά την κατάρρευση τότε των πάντων, την έδιναν δωρεάν και είπανε δική μας, τι την κάνουμε, λέει. Και μετά την πήραν οι Τούρκοι. Την έδιναν σε εμάς υπό την προϋπόθεση να κάνουμε έργα εξυγχρονισμού. Λοιπόν, εξ όσων πληροφορούμε, επίσης, έκαναν σήμερα, είχε προγραμματιστεί να γίνει τον τέλη Δεκεμβρίου, έγινε τελικά σήμερα η πρώτη πτήση του, οι Τούρκοι λένε είναι αεροσκάφος 5ης γενιάς, το αεροσκάφος Καάν, και μάλιστα λένε ότι είναι και ανώτερο από τα F-35. Σχεδιάζεται να μπει σε υπηρεσία σύμφωνα με τη Μιλία, την εφημερίδα, το 2028. Έχει άνοιγμα φτερών, έχει μήκος 21 μέτρα, ύψος 6 μέτρα, άνοιγμα φτερών 14 μέτρα, μέγιστη ταχύτητα 2,2 μαχ, ακτίνα δράση 600 μίλια και μέγιστο βάρος απογείωσης 60.000 λίβρες. Ενός ατόμου είναι. Τώρα, ενώ η Τουρκία κάνει αυτά τα όνειρα για τα συστήματά της, πληροφορούμε ότι κατέλαβαν πάλι χθες το βράδυ οι Κούρδοι μία βάση των Τούρκων στο βόρειο Ιράκ εξ ολοκλήρου. Τώρα πόσοι νεκροί είναι δεν είμαι σε θέση να σας πω, πάντως είναι η τρίτη βάση που καταλαμβάνουν εξ ολοκλήρου οι Κούρδοι αντάρτες. Μου είπαν και διάφορα, δεν χρειάζεται τώρα να πούμε τίποτα άλλο, πάντως οι Τούρκοι στρατιώτες αξιωματικοί και επαξιωματικοί είναι στην ουσία περιμένουν να πεθάνουν. Ειδικά όταν πιάνει συννεφιά που δεν μπορούν να δουλέψουν τα μη επανδρομένα αεροσκάφη και τα αεροπλάνα, όταν πιάνει συννεφιά ανεβαίνουν οι σφιγμοί τους από 80, 70, 80 στους 120. Διότι λέει τη νύχτα πέφτει το σκοτάδι, είμαστε εντελώς ανυπεράσπιστοι, αν μας επιτεθούν δεν έχουμε καμία άλλη επιλογή από το να πεθάνουμε. Κρατήστε τα αυτά εκεί στο ΓΕΘΑ. Και μην ετοιμάζεστε να κάνετε χορούς και τραγούδια με τους Τούρκους και αγώνες και περνά η μέλισσα με τους Τούρκους. Μην δέχεστε να σας ξεφτελίζουν οι πολιτικοί με τις ανοησίες τους. Αυτοί που λένε δεν είμαστε αφελείς. Μην πω τι είναι τώρα. Οι Τούρκοι έκαναν βομβαρδισμούς επειδή την έφαγαν χθες βράδυ με τα F-16 και σκότωσαν 2 πολίτες στο Βόρειο Ιράκ. Λοιπόν, αυτά. Πάμε στο Ισραήλ. Το Παγκόσμιο Επισιτιστικό Πρόγραμμα λέει ότι έχουν διακοπεί οι παραδόσεις διατροφικής βοήθειας στο βόρειο τμήμα της Λωρίδας της Γάζας, τις διέκοψε δηλαδή, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Η απόφαση να σταματήσουμε τις παραδόσεις
στο βόρειο τμήμα της λωρίδας της Γάζας δεν ελήφθη ελαφρά την καρδία, καθώς ξέρουμε ότι σημαίνει ότι η κατάσταση εκεί θα επιδεινωθεί περαιτέρω και περισσότεροι άνθρωποι κινδυνεύουν να πεθάνουν από λοιμό. 3 υπηρεσίες του ΟΗΕ, το Παγκόσμιο Επιστημιστικό Πρόγραμμα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και η Υπηρεσία Οργανισμού για τα Παιδιά, η UNICEF, είπαν εχθές ότι θα υπάρξει τρομερό πρόβλημα υποσιτισμού, λιμωδών νόσων, μεταδιδόμενων νοσημάτων, ιδιαίτερα στα παιδιά. Λέει λοιπόν το Παγκόσμιο Επιστημιστικό Πρόγραμμα ότι η κατάσταση είναι εκτός ελέγχου. Πήγαμε να μπούμε στα ερείπια της πόλης της Γάζας, κάποια φορτηγά επιτέθηκε ο κόσμος γιατί πεινάει, τα λαιλάτισαν, κάποια άλλα δέχθηκαν πυρά, δεν ξέρουμε από πού, και λέει δεν υπάρχει ασφαλής τρόπος και δεν σταματήσαμε. Εκπρόσωποι του Παλαιστινίου πιστεύουν ότι η συμβουλευτική γνωμοδότηση της Χάγης θα μπορούσε να συμβάλλει στη λύση 2 κρατών. Η 15μελής επιτροπή του Διεθνούς Δικαστηρίου του ΟΗΕ κλήθηκε να εξετάσει την κατοχή, τον επικισμό και την προσάρτηση από το Ισραήλ Παλαιστινιακών εδαφών, συμπεριλαμβανομένων των μέτρων που αποσκοπούν στην αλλαγή της δημογραφικής σύνθεσης, του χαρακτήρα και του καθεστώτος της πόλης της Ιερουσαλήμ, καθώς και την υιοθέτηση σχετικής νομοθεσίας και μέτρων που εισάγουν διακρίσεις, έπειτα από αίτημα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ ζήτησε το Διεθνές Δικαστήριο να εξετάσει αυτά. Η Νότια Αφρική, μετά τις κατηγορίες ότι η Ισραηλινή στρατιωτική επιχείρηση στη Γάζα αποτελεί γενοκτονία, κάλεσε την Τρίτη το Διεθνές Δικαστήριο να εκδώσει μη δεσμευτική νομική γνωμοδότηση ότι η Ισραηλινή κατοχή των Παλαιστινιακών εδαφών είναι παράνομη και πάνω σε αυτό θέλουν να κτίσουν τη βάση της ίδρυσης Παλαιστινιακού κράτους. Η ακρόαση πραγματοποιείται ύστερα από αίτημα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ για μία μη δεσμευτική γνωμοδότηση, ενώ περισσότερα από 50 κράτη θα παρουσιάζουν επιχειρήματα στο Διεθνές Δικαστήριο μέχρι τις 26 Φεβρουαρίου. Το Ισραήλ είπε ότι δεν συμμετείχε στις ακροάσεις, αλλά έστειλε γραπτή δήλωση λέγοντας ότι μία συμβουλευτική γνωμοδότηση θα ήταν επιζήμια για την επίτευξη διευθέτησης με διαπραγματεύσεις με τους Παλαιστινίους. Ο πρέσβης της Νότιας Αφρικής στις κάτω χώρες, Βουζιμούζι Μαντσονσέλα, δήλωσε στους δικαστές ότι ένας σαφής νομικός χαρακτηρισμός της φύσης του καθεστώτος του Ισραήλ επί του Παλαιστινιακού λαού μπορεί μόνο να βοηθήσει στην αποκατάσταση της συνεχιζόμενης καθυστέρησης και στην επίτευξη μιας δίκαιης διευθέτησης. Τώρα έχουμε για το θέμα αυτό, γενοκτονία κτλ. Έχουμε τον πρόεδρο της Κολομβίας, τον Γουστάβο Πέτρο, ο οποίος έκανε δήλωση αλληλεγγύης προς τον Λούλα, τον πρόεδρο της Βραζιλίας. Κατηγόρησε χθες το Ισραήλ ότι διαπράττει γενοκτονία εναντίον των Παλαιστινίων στη λωρίδα της Γάζας, εκφράζοντας την πλήρη αλληλεγγύη του στον πρόεδρο της Βραζιλίας Λούλα, ενώ είναι σε εξέλιξη διπλωματική κρίση μεταξύ Βραζιλίας και Ισραήλ. Στη Γάζα διαπράττεται γενοκτονία. Χιλιάδες παιδιά, γυναίκες και ηλικιωμένοι δολοφονούνται άνανδρα. Ο Λούλα δεν είπε τίποτε άλλο παρά την αλήθεια. Αν δεν υπερασπιστούμε την αλήθεια, θα μας αφανίσει η βαρβαρότητα, είπε ο Πέτρο μέσω του παλιού Twitter. Εκφράζω την πλήρη αλληλεγγύη μου στον πρόεδρο της Βραζιλίας. Η Βραζιλία και η Κολομβία τάχθηκαν υπέρ της ιστορικής διαδικασίας που κινήθηκε από την Νότια Αφρική στο Διεθνές Δικαστήριο στη Χάγη για ισχυρισμό παραβίασης της Διεθνούς Σύμβασης για την πρόληψη και την καταστολή του εγκλήματος της γενοκτονίας. Ο Ισραηλινός υπέξ ψεύδεται, λέει ο Βραζιλιανός ομόλογός του. Ο επικεφαλής της βραζιλιανής διπλωματίας Μάουρο Βιέιρα, όχι ο Βιέρα του Ολυμπιακού, άστον αυτόν, κατηγόρησε την Τρίτη τον Ισραηλινό ομόλογό του, Ισραήλ Κάτς, ότι λέει ψέματα, πράγμα που αποτελεί ένα νέο επεισόδιο στη συνεχιζόμενη διπλωματική κρίση μεταξύ των δύο χωρών. Οι δηλώσεις του Ισραηλινού Υπουργού προχθές, Δευτέρα, και χθες Τρίτη, είναι απαράδεκτες ως προς τη μορφή τους και ψέματα ως προς την ουσία τους, είπε ο Βιέιρα, απευθυνόμενος σε δημοσιογράφους. Το γεγονός ότι το Υπουργείο Εξωτερικών του Ισραήλ απευθύνεται κατά αυτόν τον τρόπο στον αρχηγό φίλου κράτους της Βραζιλίας είναι εκτός κάθε κανόνος και αποκρουστικό.
Το ότι καταφεύγει συστηματικά στην παρερμηνία δηλώσεων και σε ψέματα είναι σοκαριστικό και πολύ σοβαρό, είπε ο Υπουργός Εξωτερικών της Βραζιλίας στην σύνοδο κορυφής που γίνεται για τον G20 που γίνεται στο Ρίο ντε Ζανέιρο. Νωρίτερα, χθες ο Κάτς έστειλε νέο μήνυμα στον Λούλα μέσω του Twitter. Εκατομμύρια Εβραίοι σε όλο τον κόσμο περιμένουν να ζητήσει συγγνώμη. Πώς τολμάτε να συγκρίνετε το Ισραήλ με το Χίτλερ? Τι ντροπή! Η σύγκριση σας είναι ανήθικη, παραλυρηματική. Ντροπή για τη Βραζιλία και φτύσιμο στο πρόσωπο των Βραζιλιάνων Εβραίων. Άρα, διπλωματική σύγκρουση, όχι κρίση. Έχουμε εδώ, λέγονται βαριές κουβέντες. Ένθεν κακήθεν και δεν ισοπεδώνω, ό,τι λέει ο καθένας αξιολογείται. Οι γιατροί χωρίς σύνορα. Οι συνέπειες επίθεσης ευρείας κλίμακας στη Ράφα θα είναι αληθινά αδιανόητες. Και έχουμε και άλλους οργανισμούς που λένε τα ίδια, Νετανιάχου και Σμότριτς. Ο Σμότριτς είναι υπουργός οικονομικών. Λένε ότι δεν θα απελευθερώσουμε, δεν θα ζητήσουμε την απελευθέρωση των ομήρων πάση θυσία. Έχουμε αντίδραση σε αυτές τις δηλώσεις από τον ηγέτη της αντιπολίτευσης Γιαΐρ Λαπίντ και από τον υπουργό Μπένι Γκάντς. Όταν ρωτήθηκε για τους 134 ομήρους που παραμένουν στη Γάζα, ο Σμότριτς είπε στο ραδιοφωνικό σταθμό Καν Radio ότι η επιστροφή τους είναι πολύ σημαντική, αλλά δεν γίνεται να απελευθερωθούν με οποιοδήποτε κόστος. Ο τρόπος για την απελευθέρωσή τους είναι η ενίσχυση της στρατιωτικής πίεσης στη Γάζα και η ήττα της Χαμάς, πρόσθεσε. Ακολούθησε η ανακοίνωση από το γραφείο του Νετανιάχου. Υπάρχει πίεση στο Ισραήλ από το εσωτερικό και το εξωτερικό να σταματήσει τον πόλεμο προτού να πετύχουμε όλους τους στόχους μας, συμπεριλαμβανομένης και μιας συμφωνίας για την απελευθέρωση των ομήρων με κάθε κόστος. Δεν είμαστε πρόθυμοι να πληρώσουμε οποιοδήποτε τίμημα, ασφαλώς όχι το παραλυρηματικό κόστος που ζητά από εμάς η Χαμάς και το οποίο θα σήμαινε την ήττα του κράτους του Ισραήλ. Όλα αυτά γίνονται ενώ είναι σε εξέλιξη προσπάθειες και των ΗΠΑ, οι οποίες στέλνουν, κατά την άποψή μου, έναν από τους σημαντικότερους διπλωμάτες, μπορεί να πει κανείς και πού το ξέρεις ρε φίλε, θα σας πω που το ξέρω, τον Μπρετ Μαγκέρκ, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος για τα θέματα της Μέσης Ανατολής στον κύριο Μπάιντεν, στο Λευκό Οίκο δηλαδή, που το ξέρω, τον είχε υπεύθυνο Συρίας και ήταν ο άνθρωπος που παρακολουθούσε την εξέλιξη στη Ροζάβα και στην περιοχή και είδα ότι είναι ένας άνθρωπος ακέριος, έντιμος. Όταν ο Τραμπ έδωσε την άδεια στους Τούρκους να εισβάλλουν με την επιχείρηση Πηγή Ειρήνης, Χριστέ μου, Πηγή Ειρήνης, Πηγή Αίματος, όχι Ειρήνης, διότι είπε επιχείρηση Ειρήνης και την εισβολή στην Κύπρο. Αλήθεια, παρένθεση, όταν υπέγραφαν τη διακήρυξη των Αθηνών, ειλικρινά μερικές φορές ανησυχώ, λέω, σε αυτούς τους ανθρώπους δεν έχει μείνει ούτε ίχνος ενσυναίσθησης ότι είναι Έλληνες και ότι πρέπει να υπηρετούν αυτή τη χώρα. Όταν υπέγραφαν λοιπόν τη διακήρυξη των Αθηνών και έλεγαν βάζουμε στο ενάκρη την Κύπρο, δεν σκέφτηκαν ότι σε ένα μήνα, 25 μέρες πόσες, 23, ότι μπαίνουμε στο 2024 που συμπληρώνονται 50 χρόνια από την εισβολή στην Κύπρο και ότι η Ελλάδα θα έχει υποχρέωση να πρωτοστατήσει στην προβολή αυτού του συνεχιζόμενου εγκλήματος. Είμαστε εγκύτρια χώρα. Έχουμε υποχρέωση να ζητάμε κάθε μέρα να τσακιστούν και να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής από την Κύπρο. Πώς θα το κάνεις αυτό όταν δεσμεύεσαι από τη διακήρυξη των Αθηνών? Μα δεν έχουν ίχνος εδούς πάνω τους. Λοιπόν, τότε λοιπόν ο Μπρετ Μαγκέρκ, όταν έδωσε ο Τραμπ την άδεια και μπήκανε οι Τούρκοι στον Γκύρεσπι και το Σερεκάνιε, ο Μπρετ Μαγκέρκ παραιτήθηκε. Αυτό δείχνει ότι ο άνθρωπος έχει ψυχή και είναι έντιμος. Σου λέει, φίλε, τόσα χρόνια με έβαλες εδώ με τους ανθρώπους να τους βάζεις να σκοτώνονται και τώρα τους πουλάς, τους προδίδεις για να πας με τον σφαγέα του στον Ερντογάν. Παραιτήθηκε, όταν ήρθε ο Μπάιντεν τον ξαναπήρε, είναι κορυφαίος αυτή τη στιγμή, επαναλαμβάνω, είναι σημαντική προσωπικότητα και τώρα πηγαίνει στον Αίγυπτο και στο Ισραήλ εν μέσω τέτοιων δηλώσεων για να συμμαζέψει τα ασημάζευτα. Τι να συμμαζέψει δηλαδή? Τώρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής
πάλι έκαναν βέτο σε ψήφισμα της Αλγερίας στο Συμβούλιο Ασφαλείας που ζητούσε κατάπαυση του πυρός. Λοιπόν, το σχέδιο του κειμένου απαιτούσε μία άμεση κατάπαυση του πυρός για ανθρωπιστικούς λόγους, η οποία πρέπει να γίνει σεβαστή από όλες τις πλευρές. Συγκέντρωσε 13 ψήφους υπέρ, μία κατά, το βέτο δηλαδή, και μία αποχή, η Βρετανία. Μία ψήφος υπέρ αυτού του σχεδίου ψηφίσματος αποτελεί στήριξη στο δικαίωμα των Παλαιστινίων στη ζωή. Αντιθέτως, το να ψηφίζει κανείς κατά υπονοεί την έγκριση της βίας και της συλλογικής τιμωρίας που επιβάλλεται εις βάρος τους, είπε ο πρεσβευτής της Αλγερίας στα Ηνωμένα Έθνη, Αμάρ Μπεντζαμά. Επίσης, μετά το βέτο, καταρχάς η πρέσβης των ΗΠΑ που είπε και το βέτο, είπε ότι δεν θέλουμε τώρα μία άμεση εκεχηρία, γιατί αυτή θα εμποδίσει την υπογραφή μιας συμφωνίας που είναι οι συνομιλίες σε εξέλιξη. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε δηλαδή. Η Κίνα έκανε σκληρή δήλωση και είπε είναι σαν να δίνουν την άδεια οι ΗΠΑ με το βέτο στο Ισραήλ να συνεχίζει να σκοτώνει γυναίκες και παιδιά. Ο Σινουάρ, ο Γιαγιά Σινουάρ, με βάση τη Jerusalem Post, πάσχει από πνευμονία και στην ουσία είναι εξουδετερωμένος. Ο Γιαγιά Σινουάρ είναι ο ηγέτης της Χαμάς στη Γάζα, αυτός δηλαδή που οργάνωσε την εισβολή της 7ης Οκτωβρίου και οργανώνει όλη την άμυνα εκεί για τις επιχειρήσεις για τη Χαμάς. Πάμε τέταρτο θέμα, Ιράν και τα λοιπά και Χούθι. Πάλι οι Χούθι έκαναν σήμερα κάτι που, τι να πω, δεν ξέρω. Λοιπόν, το Ισραήλ ήταν πίσω από την επίθεση της περασμένης εβδομάδας σε ιρανικούς αγωγούς φυσικού αερίου, δήλωσε σήμερα ο Υπουργός Πετρελαίου του Ιράν, Τζαβάν Οουτζή, σύμφωνα με το πρακτορείο ειδήσεων Τασμίν, το οποίο είναι ημιεπίσημο ιρανικό πρακτορείο. Δύο εκρήξεις στις 14 Φεβρουαρίου έπληξαν το κύριο ιρανικό δίκτυο αγωγών αερίου, μέσω του οποίου μεταφέρεται αέριο από τον νότο προς το βορρά. Και ο Υπουργός Πετρελαίου το χαρακτήρισε τρομοκρατική ενέργεια δολιοφθοράς, χωρίς να κατανομάσει τους υπόπτους. Ο εχθρός επεδίωκε να διακόψει την παροχή αερίου, οι τεχνητοί μας σε 2 ώρες, λέει, το φτιάξανε. Οι συνάδελφοί μας εργάστηκαν για να αντιμετωπίσουν την Ισραηλινή συνωμοσία που προκάλεσε ζημιές μόνο σε μερικούς αγωγούς. Άρα τα ρίχνει τώρα στις 14, δεν είπαν τίποτα, τώρα τα ρίχνει στους Ισραηλινούς. Το Δεκέμβριο, η ομάδα hacker, τους οποίους το Ιράν κατηγορεί ότι έχουν σχέση με το Ισραήλ, δήλωσε ότι πραγματοποίησε κυβερνοεπίθεση που προκάλεσε τη διακοπή λειτουργίας μέχρι και το 70% των πρατηρίων βενζίνης στο Ιράν. Το Ισραήλ προετοιμάζεται για διακοπές ρεύματος διαρκές 48 ώρων στο 60% της χώρας, στην περίπτωση που έχουμε έναν πλήρη πόλεμο με τη Χεσμολάχ. Και στη λογική αυτή προετοιμάζει νοσοκομεία και άλλες κρίσιμες εγκαταστάσεις να έχουν επάρκεια ρεύματος με γεννήτριες κτλ. Αυτό το περίεργο που σας είπα για τους Χούθι. Είδα το βίντεο δηλαδή, γιατί λέω μήπως είναι και προπαγάνδα. Οι Χούθι κατέλαβαν ένα μυστικό αμερικανικό υποβρύχιο ντρόν, το Remus 600, μία από τις πιο σύγχρονες μονάδες υποβρύχιας αναγνώρισης στις ΗΠΑ, και την ίδια στιγμή το όπτισαν αυτό, έκανα και μια πυραυλική επίθεση σε ένα Ισραηλινό πλοίο, το Silver. Το είδα αυτό το βίντεο που λέτε, το κουβαλάνε, είναι 5-6 άτομα μέσα στη θάλασσα, δεν ξέρω, χάθηκε, τι έγινε. Καλά, δεν έχουν τρόπο αυτό όταν το πιάνει ο εχθρός να ανατινάζεται. Με τα δορυφορικά κάτι. Το πήραν τώρα, θα το πάρουν οι Ιρανοί, αντίστροφη μηχανική, θα κάνουν ένα ίδιο. Χθες κατέριψαν ένα MQ-9 Reaper, αξίας $30 εκατομμυρίων. Αυτό δεν ξέρω, λένε ότι είναι ακριβό και αυτό. Προσέξτε τώρα, κρατηθείτε. Από την αρχή του έτους το ναυτικό των ΗΠΑ έχει χρησιμοποιήσει τουλάχιστον 100 αντιαεροπορικούς πυράβλους αξίας $280 εκατομμυρίων. Η ενημερωτική πύλη Warzone διευκρινίζει ότι τα πολεμικά πλοία των ΗΠΑ χρησιμοποίησαν πυράβλους εδάφους αέρος SM-2, $2 εκατομμύρια ο ένας, και SM-6, $4 εκατομμύρια ο ένας. Συνολικά, οι επιχειρήσεις των ΗΠΑ στην Ιεμένη κόστησαν από 1,5 μέχρι $4 εκατομμύρια. Δεν μπορώ να καταλάβω. Σύμφωνα με το Warzone. Γαλλικά πλοία αναχέτησαν
ντρόν των Χούθη. Συριακά μέσα μαζικής ενημέρωσης αναφέρουν ότι πύραυλοι που εκτοξεύτηκαν από το Ισραήλ έπληξαν την περιοχή Καφρ Σούσα στη Δαμασκό. Τώρα έφτασε στο Άντεν. Στο Άντεν έχει μεταφερθεί η έδρα της νόμιμης κυβέρνησης της Ιεμένης. Η πρωτεύουσα είναι η Σάνα, την κατέχουν οι Χούθη στο Άντεν. Εκεί λοιπόν πήγαινε το ελληνικό πλοίο Sea Champion, το οποίο το κτύπησαν, λέει, οι Χούθη κατά λάθος. Μετέφερε ανθρωπιστική βοήθεια καλαμπόκι από την Αργεντινή στο Άντεν. Τελικά έφτασε στη θέση του. Πάμε να δούμε το γρήγορα τι γίνεται στην Αμερική. Ένας πρώην πληροφοριοδότης του FBI, ο Σμιρνόφ, τώρα κατηγορείται από τον εισαγγελέα David Weiss για παραπληροφόρηση. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος είχε πει, ήταν πληροφοριοδότης του FBI, είχε πει ότι ο πατήρ και η ιός Biden πήραν από $5 εκατομμύρια έκαστος όταν ήταν αντιπρόεδρος ο Biden για να τοποθετηθεί στο Διοικητικό Συμβούλιο. Νομίζω διευθύνος σύμβουλος ήταν ο γιος του Biden, ο Χάιντερ. Τώρα λέει ότι δεν ισχύουν αυτά, ότι τα έπαιρνε από Ρώσους πληροφοριοδότης και τα έλεγε, ότι έκανε παραπληροφόρηση σκόπιμη. Πάνε να κλείσουν το δρόμο για παραπομπή του Biden, που ο ένας εισαγγελέας είπε ότι για τα απόρριτα που βρέθηκαν του καταλόγησε το ακαταλόγιστο. Λέει δεν, οπότε λέει δεν. Γι' αυτό όμως, για να δούμε τι γίνεται τώρα, για το ίδιο αδίκημα. Τι γίνεται? Οδεύουμε να γίνουμε κομμουνιστική χώρα, διεμήνυσε ο Τραμπ, αναφερόμενος στις διώξεις που αντιμετωπίζει το κυνήγι της δικαιοσύνης εναντίον του. Στο αφήγημα που τον θέλει να είναι θύμα πολιτικών διώξεων, ποντάρει όπως φαίνεται ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ. Σε προεκλογική ομιλία στη Νότια Καρολίνα, χθες Τρίτη, έφτασε στο σημείο να παρομοιάσει εαυτόν με τον Ναβάλνη, που πέθανε σε ρωσική φυλακή. Γιατί ως τώρα του λέγανε, γιατί δεν μιλάς? Και λέει, πώς δεν μιλάω? Να, ό,τι κάνανε ένα αυταρχικό καθεστώς στον Ναβάλνη, κάνετε εσείς σε μένα. Και πάει να πει ότι είναι είτε κομμουνιστικό είτε φασιστικό το καθεστώς. Θα δείτε παρακάτω. Στην προεκλογική ομιλία λοιπόν είπε ότι η απόφαση για τα $355 εκατομμύρια που του επέβαλε ο δικαστής, λέει, ήταν πολιτικά υποκινούμενη. Είμαι σαν τον Ναβάλνη. Είναι μια μορφή κομμουνισμού ή φασισμού αυτό που βιώνω, αυτοί που μου επιτίθενται. Αναφερόμενος δε στο δικαστή που το επέβαλε την ποινή των 355 εκατομμυρίων, είπε, αυτός ο τύπος είχε αποφασίσει πως ήμουν ένοχος προτού καν αρχίσει η δίκη. Όταν το ρώτησε δημοσιογράφος από το Fox News, τι λες για τον Ναβάλνη, ο Τραμπ είπε, ήταν πολύ γενναίος άνδρας που πιθανόν θα ήταν καλύτερο να μείνει μακριά και να μιλάει από το εξωτερικό για τη χώρα, αντί να επιστρέψει στη Ρωσία. Αυτό γίνεται επίσης στη χώρα μας, είπε. Οδεύουμε να μετατραπούμε σε κομμουνιστικό χώρο από πολλές απόψεις. Έχω 8 ή 9 δίκες στο ενεργητικό μου εξαιτίας του ότι είμαι στην πολιτική. Μία από τις δίκες είναι για διαφασισμένα έγγραφα για τα οποία απαλλάχθηκε ο Biden. Ο Τραμπ δικάζεται. Ο Άσανς. Είπαμε ότι σήμερα νομίζω θα γίνει γνωστό αν μπορεί να υποβάλει αίτηση να μην εκδοθεί. Πάντως η γυναίκα του, Στέλλα Ασάνς, παρομοίασε την υπόθεση του άντρα της με εκείνη του Αλεξέη Ναβάλνη, του Ρώσου ακτιβιστή που πέθανε την Παρασκευή. Ο Τζούλιαν είναι πολιτικός κρατούμενος και η ζωή του κινδυνεύει. Αυτό που συνέβη στον Ναβάλνη μπορεί να συμβεί και στον Τζούλιαν, είπε στους δημοσιογράφους. Άρα τον παραλυσμό δεν τον κάνουμε εμείς, τον κάνει η γυναίκα του Ασάνς. Τώρα, αυτά για τα πυρηνικά όπλα έχουμε προειδοποίηση, έγραψε το Bloomberg, ο Πούτιν είπε δεν έχουμε τέτοια πράγματα εμείς, στο διάστημα κάνουμε ό,τι κάνουν και οι άλλες χώρες και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, το αρνήθηκε δηλαδή. Να θυμίσουμε ότι
Οι ΗΠΑ φοβούνται ότι η Ρωσία έχει αναπτύξει ένα όπλο που θα εκτοξεύει στο διάστημα μία πυρηνική βόμβα, θα γίνεται η έκρηξη στο διάστημα και αυτή θα τυφλώνει τους χιλιάδες δορυφόρους που κινούνται γύρω από τη γη, χάρη στους οποίους είναι ζωντανή η οικονομία της γης. Αν σταματήσουν αυτά, θα σταματήσει η οικονομία, αλλά θα σταματήσουν και οι στρατιωτικές επιχειρήσεις. Αφήστε το, δεν μπορείτε να φανταστείτε, δεν πρόκειται να λειτουργήσει απολύτως τίποτα. Διότι όλοι έχουμε απόλυτη εξάρτηση από τη λειτουργία των υπολογιστών. Αν σταματήσουν να έρχονται τα σήματα, τελειώσαμε. Η Γερμανία αποβιομηχανοποιείται, 185 επενδυτικά έργα πήραν το δρόμο, ενώ αποβιομηχανοποιείται, 185 γερμανικά επενδυτικά έργα πήραν το δρόμο για την Αμερική. Γιατί? Να επωφεληθούν από τις επιδοτήσεις ύψος 400 δισεκατομμύριων δολαρίων που δόθηκαν ως κίνητρο από τον Biden. Διπλασιάστηκαν οι επενδύσεις μετά την εξαγγελία. Ένα περίεργο ατύχημα έγινε στη Βρετανία. Οι Βρετανοί έχουν πυραυλικό σύστημα Trident και ένας πύραυλος, λέει, έφυγε από ένα υποβρύχιο και έσκασε δίπλα, δεν είχαμε πυρηνική έκρηξη, από λάθος. Μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Αυτό δεν θα έχει συμβεί ποτέ αν ήμουν πρόεδρος. Ντόναλντ Τραμπ για τη σύγκρουση στην Ουκρανία. Οι ΗΠΑ διαθέτουν δισεκατομμύρια, ακόμη και τρισεκατομμύρια για να βοηθήσουν άλλες χώρες, αλλά δεν μπορούν να προστατεύουν τα σύνορά τους, είπε ο Τραμπ στο Fox News. Καλά, εδώ έφαγε κατραπακιά ο Τραμπ. 154, σύμφωνα με τον Guardian, 154 επιστήμονες κάνουν με βάση μία βαθμολογία, κάνουν κατάταξη των προέδρων. Ο Biden είναι στη 14η θέση, ο Ομπάμα στην 7η και ο Ντόναλντ Τραμπ στην τελευταία, στην 45η θέση. Αυτό κάποιους θα επηρεάσει, κάποιους ψηφοφόρους. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος, δεν είπαμε τίποτα για τη Ρωσία και την Ουκρανία. Αν έχουμε χρόνο θα κάνουμε μια ξεχωριστή εκπομπή, αλλιώς αύριο, γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε απόψε. Αύριο θα είμαστε και πάλι μαζί. Καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.